Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα μιλάμε για το pace counter και πώς μπορούμε να μετράμε τα βήματά μας όταν περπατάμε έξω. Πας κάτω, παιδί μου! Ωραία είναι ζωή έξω, κύριε. Καλό φαγητό. Δεν το σηκώσε τα πόδια, παιδί μου, πάνω. Το pace counter μοιάζει κάπως έτσι. Αυτό είναι ένα δικό μου αυτοσχέδιο pace counter που έχω φτιάξει με αρτάνι και με λίγες χάντρες, αλλά μπορείς να βρεις και πάρα πολλά έξω στο εμπόριο. Το pace counter χωρίζεται σε δύο μέρη με έναν βρόχο. Οι κάτω χάντρες αντιστοιχούν σε 100 μέτρα η κάθε μία και μετράω κάπως έτσι. Και οι πάνω χάντρες αντιστοιχούν σε 1 χιλιόμετρο η κάθε μία. Οπότε, κάθε φορά που περπατάω 100 μέτρα, κατεβάζω και μία χάντρα. Μόλις ολοκληρωθεί το χιλιόμετρο, κατεβάζω μία από τις πάνω χάντρες και επαναφέρω αυτές στην αρχική τους θέση, ώστε να συνεχίσω να μετράω από εκεί που έμεινα. Το κρεμάω κάπως έτσι επάνω μου για να μπορώ να το ψηλαφίζω ακόμα και τη νύχτα όταν δεν το βλέπω, και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Πώς θα ξέρω όμως ότι έχω διανύσει 100 μέτρα και πρέπει να κατεβάσω μία χάντρα? Αυτό πρέπει ο καθένας να το δουλέψει μόνος του. Δηλαδή πρέπει να πας σε ένα σημείο γνωστό, το οποίο ξέρεις ότι είναι 100 μέτρα, και να μετρήσεις τα βήματά σου, πόσα βήματα θα χρειαστεί να κάνεις εσύ για να φτάσεις στα 100 μέτρα. Επίσης θα ήταν χρήσιμο να χρονομετρήσεις και τα δευτερόλεπτα ή τα λεπτά που έκανες για να φτάσεις στα 100 μέτρα, ώστε να μπορείς να υπολογίζεις και με την ώρα πόσα βήματα έχεις περπατήσει. Προσοχή όμως, αν πας σε ένα επίπεδο έδαφος, σε ένα πεζοδρόμιο, κάτι το οποίο είναι εύκολο να το περπατήσεις, δεν θα έχει καμία σχέση με ένα πεδίο το οποίο μπορεί να είναι βραχώδες ή ανώμαλο το έδαφος. Οπότε καλό είναι να το δοκιμάσεις κάπου έξω. Και ακόμα καλύτερο είναι να δοκιμάσεις τα βήματά σου με φόρτο. Δηλαδή να έχεις φορτωθεί το μπέργκιν σου και με τα 20 αυτά τα έξτρα κιλά να μετρήσεις πόσα βήματα κάνεις, ώστε να έχεις μεγαλύτερη ακρίβεια όταν θα χρησιμοποιήσεις το pace counter. Για εμένα τα 50 μέτρα μου είναι 33 βήματα. Εγώ μετράω στο αριστερό, προσοχή μην μπερδευτείτε. Κάνω 1, 2, εσύ μπορείς να κάνεις 1, 2, 3, 4. Εγώ το κάνω 1, 2, 3 και πάει λέγοντας. Εντάξει, τα δικά μου βγήκανε 33 τα 50 μέτρα. Άρα ξέρω ότι στα 66 βήματά μου περίπου έχω διανύσει 100 μέτρα. Οπότε παίρνω το μπλοκάκι μου, βγαίνω έξω, μετράω τα βήματά μου και τα γράφω. Εγώ μέτρησα τον εαυτό μου σε 50 μέτρα, οπότε διπλασιάζω τα βήματα στο μυαλό μου όταν θέλω να ξέρω πόσα είναι τα 100 μέτρα για εμένα. Επίσης, καλό είναι να δοκιμάσεις και σε ανηφόρα, σε κατηφόρα, γιατί εκεί πέρα τα βήματά σου αλλάζουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που αξίζει κάποιος να μάθει να μετράει μόνος του τα βήματά του, γιατί πρέπει αρχικά να μπορούμε να μην βασιζόμαστε στην τεχνολογία και η τεχνολογία να μας υπηρετεί και όχι να την υπηρετούμε. Τι θέλω να πω? Όταν έχω το ρολόι μου, έχω ένα ρολόι το οποίο θεωρητικά είναι ακριβίας και μου δείχνει την απόσταση που έχω περπατήσει. Πολλές φορές όμως η τεχνολογία μπορεί να σε προδώσει. Πρώτον, το ρολόι ή οποιαδήποτε συσκευή χρειάζεται να τη φορτίζεις, που στο βουνό δεν υπάρχει διαθέσιμο ρεύμα ώστε να φορτίσεις τη συσκευή σου, ή ακόμα και αν έχεις ένα power bank μαζί σου, αν μείνεις αρκετές μέρες θα σου τελειώσει και το power bank. Οπότε θα πρέπει μετά να βασιστείς στις δικές σου γνώσεις. Ο δεύτερος λόγος που δεν πρέπει να βασιζόμαστε στην τεχνολογία είναι ότι πολλές φορές η τεχνολογία μπορεί να προδώσει τη θέση μας. Το GPS δηλαδή μπορεί να προδώσει την τοποθεσία μας, είναι πράγμα που δεν θέλουμε. Και δεύτερον, μπορεί ο εχθρός να παρέμβει σε αυτή, πράγμα που γίνεται και τώρα αυτή τη στιγμή με το Ισραήλ, το οποίο κατευθύνει όλα τα GPS που βρίσκονται κοντά της και δείχνουν ένα συγκεκριμένο αεροδρόμιο στο Λίβανο. Οπότε, ναι μεν χρησιμοποιώ την τεχνολογία, αλλά πρέπει να μπορώ να βασίζομαι στις γνώσεις μου, ώστε να μην είμαι δούλος της.
Για να στηρίξετε την προσπάθειά μας τώρα, κάντε ένα like, ένα subscribe ή αφήστε ένα σχόλιο. Τα σχόλια βοηθάνε πάρα πολύ. Φτάσαμε αισίως τους 1000 ακολούθους. Ελπίζουμε να σας αρέσει το περιεχόμενό μας. Καλύψαμε τα θέματα τα οποία μας είχατε ζητήσει, το sleep system, το layering, τώρα ξεκινήσαμε με την τοπογραφία. Ωστόσο, αν θέλετε να δείτε κάποιο άλλο περιεχόμενο, αφήστε ένα σχόλιο ώστε να το ετοιμάσουμε σε κάποια από τα επόμενα μας βίντεο. Έχετε γεια!